Γεια σας φίλοι μου, γεια σας καλά μου παιδιά, γεια σας καλοί μου πουλιατζίδες και όχι μόνο. Εδώ στο κατάστημα είναι η ώρα του καφέ, κάτι πήγε στραβά, θα σας εξηγήσω. Έχει να κάνει ως συνήθως πάλι με τους φιλόζωους, γιατί υπάρχουν φιλόζωοι και φιλόζωοι, έτσι. Φιλόζωοι και φιλόζωοι. Εμείς κατατασσόμαστε στους normal φιλόζωους, σε αυτούς που αγαπάμε τα ζώα, τα πουλιά και ό,τι κινείται πάνω στον πλανήτη. Και υπάρχουν και άλλοι φιλόζωοι οι οποίοι υπερβάλλουν σε όλα. Πάμε να δούμε ένα παράδειγμα. Κάθομαι το πρωί εδώ πέρα, πρωί και πίνω το καφεδάκι μου. Και έρχεται μια κυρία με ένα κουτί από παπούτσια. Όταν βλέπω κάποιον να έρχεται με κουτί, τρέμω, κάτι δεν μ' αρέσει. Λέω, κανένα πουλί θα έχει και μου το φέρνει να το φορτώσει σε εμένα. Ενώ θα μπορούσε η ίδια να πάρει τηλέφωνο, να κανονίσουν, να έρθουν να το πάρουν το πουλάκι, να το περιθάλψουν. Η εύκολη λύση που θα το πάμε σε κατάστημα pet shop. Τα αφήνουμε εκεί και ό,τι γίνει. Ναι, αλλά δεν είναι έτσι τα πράγματα. Μου το φέρνει στο κουτάκι που λέτε, λέω τι έχει μέσα, λέει Περιστέρι. Λέω τι Περιστέρι, το βρήκε ένα παιδάκι, λέει εκεί στη γειτονιά να πούμε, και το έφερα σε εσάς. Λέω δεν μπορώ να το κρατήσω το πουλί, γιατί μπορεί να έχει κάποια αρρώστια και δεν μπορώ από ένα πουλί άρρωστο να χάσω 50 πουλιά που έχω εδώ πέρα. Έτσι, όχι ότι δεν έχει ψυχή το περιστράκι, έχει, αλλά έχουν και τα 50 πουλάκια που έχω εδώ πέρα. Ψυχούλα, έτσι. Να τα λέμε παντελονάτα όλα. Λέω, αφήστε το κυρία μου, τι να σας πω, θα βρω κάποιον περιστερά να το πάρει, να το δώσω, γιατί εγώ δεν μπορώ να το περιθάλψω. Το έχω κάνει πάρα πολλές φορές και πιστέψτε με, έχω βρει τον πελά μου, όπως και σήμερα. Μου φέρνει λοιπόν το περιστέρι σε ένα κυβότιο παπουτσιών, χαρτοκιβώτιο. Ωραία, να σας το δείξω κιόλα. Το αφήνω κάτω, γιατί εκείνη την ώρα ήρθε εμπόρευμα. Ωραία. Εν τω μεταξύ, το περιστέρι όταν είναι στρεσαρισμένο για να ερεμήσει θέλει λίγο σκοτεινό μέρος για να ερεμήσει. Και μετά από εκεί και πέρα του ανοίγεις κάποιες τρύπες, του βάζεις την τροφούλα του όταν ξεστρεσαριστεί και μετά. Ωραία. Και μου το φέρνει σε αυτό το κουτάκι, εδώ πέρα. Έβαλε μέσα και ψωμί του τόστ, λες και θα φάει το περιστέρι ψωμί του τόστ. Εν πάση περιπτώσει, δεν ήξερε η γυναίκα, τι να κάνουμε τώρα. Και στο καπάκι μου έρχεται εμπόρευμα. Δεν προλαβαίνω καν να ελέγξω αν ήρθε σωστό το εμπόρευμα, ούτε καν να το βάλω μέσα, όπως βλέπετε το έχω ακόμα έξω. Και έρχεται μια κυρία περαστική και με ρωτάει τι έχει μέσα στο κουτί. Λέω πουλί. Τι πουλί, λέει. Λέω ένα περιστέρι. Λέω τώρα πριν λίγο μου το φέρανε. Και γιατί το έχεις εδώ και γιατί δεν το ανοίγεις τρύπες στο κουτί. Λέω καλή μου κυρία, μόλις τώρα μου το έφερε. Βλέπεις, παραλαβήκανο προϊόντων. Δεν κουβαλάει ο άνθρωπος από το διάολο τη μάνα, τον βοήθησα κι εγώ. Έχω τη δουλειά μου, της λέω. Όχι, λέει, είναι απαράδεκτο. Λέω, κοπέλα μου, άστο, ξέρω εγώ τη δουλειά μου. Άμα δεν ξέρεις, δεν θα κάνεις την έξυπνη. Πώς, εγώ δεν ξέρω. Άμα εσύ ξέρεις μία, εγώ ξέρω 20. Γι' αυτό μη μου πουλάς, λέω, μαγκές. Και έφυγε νευριασμένη. Δηλαδή, μη με τρελαίνετε, ρε φίλε. Έχω περιθάλψει εκατοντάδες πουλιά τα τελευταία χρόνια. Δεν θέλω να με ξαναφέρει κανένας. Όποιος θέλει, στη Σύνδο 50 ευρουλάκια βενζίνης να πάει στη Σύνδο να τα αφήσει, γιατί κανένας δεν έρχεται να τα πάρει, κανένας δεν δίνει σημασία, ούτε οι δήμοι, μόνο στα σκυλιά και στα γατιά ενδιαφέρονται, στα πουλιά τίποτα. Άρα, όποιος από εδώ και πέρα βρίσκει κανένα πουλάκι, κατευθείαν στους ειδικούς και όχι στα καταστήματα. Έτσι, γιατί εμείς έχουμε τις δουλειές μας, έχουμε τις ανάγκες μας, βγάζουμε το ψωμάκι μας, ταΐζουμε τις οικογένειές μας. Ωραία. Μη σας περάσει το μυαλό ότι δεν τα αγαπάμε τα πουλιά και τα ζώα. Έτσι. Στην καμία. Τα αγαπάμε πολύ περισσότερο από μερικούς φανατικούς φιλόζωους, οι οποίοι δεν αξίζει να λέγονται φιλόζωοι. Έτσι. Και ήρθε να μου κάνει εμένα μαγκιά. Και μπορεί και αυτή η ίδια να με κάνει και καταγγελία και να πει πήγα και είδα ένα περιστέρι, το έκανα σε μια κούτα μέσα χωρίς, λες και εγώ το έφερα. Που εγώ το κράτησα και λέω άστο, θα το ταΐσω, θα το ποτίσω και θα βρω έναν περιστερά, γιατί έχω αρκετούς γνωστούς περιστεράδες που θα το πάρουν και θα το δώσω.
Δηλαδή μην με τρελαίνετε, ηρεμήστε λίγο. Ηρεμήστε λίγο, έτσι. Άμα τα θέλετε και τα αγαπάτε, πάρτε τα στο σπίτι σας ή πληρώστε μια 50, μια 100. Εγώ δεν μου περισσεύει ούτε ευρώ να δώσω. Γιατί οι ίδιοι δεν έρχονται, οι φιλοζωικές δεν έρχονται να το πάρουν. Πόσα βίντεο έχω κάνει για αυτό το πράγμα. Που τους έχω πάρει τηλέφωνο και μου λέει δεν μπορούμε να έρθουμε, φέρετε το εσείς. Και λέω ρε παιδιά, θα πληρώσω εγώ από εδώ να χάσω το μεροκάματό μου. Να πάω από εδώ στη Σύντο και να έρθω και να πληρώσω και 50, 60, 70 ευρώ βενζίνες. Για ποιο λόγο? Δεν κατάλαβα. Κάποιοι πληρώνονται για αυτή τη δουλειά. Ας την κάνουν σωστά αυτή τη δουλειά, ρε φίλε. Μην τρελαθούμε να πούμε. Και ξέρω εγώ και πώς ξέρεις. Το πουλί θέλει το πρώτο δεκάλεπτο να είναι στο σκοτάδι να ηρεμήσει. Και από εκεί και πέρα ξέρω λόγω τι θα το κάνω. Μη στεναχωριέσαι, τι λέω, την ξέρω τη δουλειά μου. Και μου μίλησε με ένα ύφος 100 καρδιναλιδίων να πούμε. Και τώρα που μπόρεσα και ηρέμησα λίγο, το έβαλα σε ένα χαρτοκιβώτιο μεγαλύτερο, θα το ταΐσω, θα το ποτίσω και θα το δώσω σε κάποιον περιστερά να το περιθάλψει και να σωθεί το πουλάκι. Πάμε να το δούμε, γιατί το πουλάκι έχει πρόβλημα στο πόδι του, είναι στραβό. Εδώ. Δεν ξέρω αν έχει κάποια αρρώστια μεταδοτική και δεν μπορώ και να το ρισκάρω, γιατί παλιά που έκανα περίθαλψη περιστεριών με παίρνουν οι ίδιοι περιστεράδες και μου λένε Γιάννη, μη το βάλεις στο μαγαζί, θα σου μολύνει όλα τα πουλιά και θα τα χάσεις. Δεν θα τους ακούσω. Έμπειροι είναι, ξέρουν από αυτά. Λοιπόν, μερικοί μην κάνετε τους έξυπνους άμα δεν ξέρετε. Ωραία, βγαίνω επώνυμα και τα λέω παντελονάτα. Που θα μπορούσα να κάνω την παλαβή και να μην αναφέρω καν αυτό το συμβάν. Πάμε να δούμε λίγο τώρα το περιστεράκι μας, το καλό. Να, το έβαλα σε ένα μεγάλο κουτί, θα το ανοίξω τώρα και τις τρυπούλες. Γιατί ήρθε η ώρα του τώρα, πώς θα γίνει. Εδώ είναι το περιστεράκι. Θα βάλω την τροφούλα του, θα βάλω το νεράκι και μια χαρά θα επιβιώσει το πουλί και θα το δώσω σε καλά χέρια. Και όχι που μου το φέρνεις σε ένα κουτί και μου βάζεις μέσα φέτες του τόστι να φάει το περιστέρι. Όσοι δεν ξέρετε μην ασχολείστε. Στις φιλοζωικές κατευθείαν τηλέφωνο και να σας εξυπηρετήσουνε.